Καλησπέρα σας. Σε αυτό το βίντεο θα σας δείξουμε πώς να κάνετε μία βάση δεδομένων πολύ απλά. Με το Excel φυσικά, για να μην κατεβάζετε κανένα πρόγραμμα. Τώρα, θα ανοίξουμε το browser μας, τη σελίδα μου. Υπάρχει στο description, το rebascasystems.ga. Θα πατήσουμε νέα. Θα κατεβούμε. Θα πατήσουμε το κουμπί Read More. Βλέπουμε εδώ λοιπόν. Τώρα το ανέβασα. Θα βάλω και το βίντεο να το βλέπετε. Και εδώ βλέπουμε ένα αρχείο. Πατάμε download file. Ωραία. Και το κλικάρουμε. Πατάμε enable editing και enable content. Και έτσι βγαίνουν αυτά που θα κάνει. Ωραία. Τώρα θα πατήσουμε το πλήκτρο Alt και F11 και θα μας ανοίξει εδώ. Θα πατήσουμε το κουμπί View Object και θα πατήσουμε Play. Τώρα αφού λοιπόν παίζει, θα βάλουμε ένα όνομα Test και μόλις πατήσουμε εγγραφή, αν πατήσουμε στο αρχείο Excel που έχουμε ανοίξει, δεν φαίνεται, πατήσουμε Χ και πάμε τώρα στο Excel. Βλέπουμε λίγο εγγραφή. Τώρα, αν δεν θέλετε να είναι έτσι κατάστατα, μπορείτε να κάνετε το εξής. Εδώ να γράψετε 1, από κάτω 2, από κάτω 3 και να τα μαρκάρετε και την 3. Να πιάσετε εδώ πέρα και να τα τραβήξετε μέχρι όσο θέλετε. Αυτό λοιπόν το βίντεο μας. Ελπίζω να σας άρεσε. Να έχετε ένα καλό μεσημέρι ή βράδυ ή πρωί. Γεια σας.